Αποχή από το φαγητό, το ποτό και κάθε σαρκική απόλαυση από την Ανατολή μέχρι τη Δύση του Ηλίου. Αυτό είναι το καθήκον κάθε πιστού μουσουλμάνου την περίοδο του Ραμαζανιού. Επί ένα μήνα η καθημερινότητα στα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα αλλάζει και οι πολυπληθείς κοινότητες των ξένων που ζουν και εργάζονται στη χώρα δεν μένουν ανεπηρέαστες. Πολλά εκατομμύρια ξένοι ζουν στα Εμμυράτα. Πρόκειται για μια κατάσταση ιδιαίτερη, θα τη χαρακτήριζα κοσμοπολίτικη. Οι άνθρωποι αυτοί πρέπει να γνωρίσουν την κουλτούρα των Ηνωμένων Αραβικών Εμμυράτων. Κάθε χρόνο την περίοδο του Ραμαζανιού ένα ιδιαίτερο κέντρο πολιτισμού ανοίγει τις πύλες του στο Ντουμπάι. Με μότο ανοιχτές πόρτες, ανοιχτά μυαλά, προωθεί την πολυπολιτισμικότητα και έχει στόχο να φέρει τους ξένους σε επαφή με την ιδιαίτερη κουλτούρα και τα έθιμα της χώρας. Είναι πολύ ανοιχτοί και φιλόξενοι. Γνωριζόμαστε, μιλάμε για λίγο μαζί τους, μπορούμε να τους κάνουμε ερωτήσεις. Τελικά είναι άνθρωποι σαν εμάς. Στην καθημερινότητα δεν έχουμε την ευκαιρία να μιλάμε μαζί τους, έχει ενδιαφέρον. Μου αρέσει που είναι ανοιχτοί και φιλόξενοι. Πιστεύω ότι οι ντόπιοι φαίνονται πιο ανθρώπινοι, σαν εμάς. Αποτελεί μέρος της διαδικασίας ενσωμάτωσης της κοινότητάς μας που ζει στο Ντουμπάι. Στόχος είναι να ζούμε με ειρήνη, αγάπη και αρμονία. Η λήξη της καθημερινής νηστείας βρίσκει ντόπιους και ξένους να τρώνε μαζί. Τα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα αποτελούν μια εξαιρετική περίπτωση παραδοσιακής μουσουλμανικής και ταυτόχρονα κοσμοπολίτικης χώρας.